Mad Radio is the one. 106,2. Η νούμερο 1. Έλα, επιλογή σου. Yo, what's up, τι κάνετε? Είμαστε εδώ στο House of Bars όπως κάθε μέρα 9 με 10 εδώ στο Mad TV. Είμαι ο Duke και μαθαίνουμε τα πάντα γύρω από τη hip-hop κουλτούρα. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για μερικά rap facts που έχω εδώ για σας. Ο rapper Logic έπαιζε Mario Kart εναντίον διαφορετικών rapper κάθε βράδυ στη σκηνή σε μία από τις περιοδίες του και κέρδισε και τα 35 παιχνίδια. 35 μέρες περιοδία, 35 μέρες έπαιζε με άλλο rapper, 35 φορές κέρδισε. Είναι top στο Mario Kart, μπορεί να πάει σε πρωταθλήματα και να βγάλει λεφτά από αυτό, πείτε το. Το 2013, το Jesus του Kanye West, ο δίσκος αυτός, ο απίστευτος, ψηφίστηκε ως το πιο υπερτιμημένο άλμπουμ και το πιο υποτιμημένο άλμπουμ από τους αναγνώστες του Pitchfork. Αυτός ο δίσκος ήταν εικονικός. Ήταν εικονικός γιατί μπήκε ο Kanye West και λέει «Παιδιά, δεν θα γράψουμε hip-hop, θα γράψουμε κάτι άλλο». Έχει αυτά τα σύνθια, έχει electro vibes, είναι σκοτεινό, λίγο industrial, έχει τρομερά lines, τρομερά raps, κομμάτια σαν το Blood on the Leaves. Είναι απίστευτο. Και είναι και από τους Pitchfork κυρίους, είναι και το πιο υπερτιμημένο και το πιο υποτιμημένο και μπορώ να καταλάβω γιατί. Γιατί είναι ένα πολύ δοκιμαστικό, πολύ καλλιτεχνικό άλμπουμ. Πάμε λοιπόν σε ένα break και επιστρέφουμε πίσω εδώ για να μιλήσουμε για τα υπόλοιπα γύρω από τη hip-hop, οπότε να είστε εδώ. Γυρίσαμε πίσω εδώ στο House of Bars, είμαι ο Duke, είστε συντονισμένοι στο Mad TV και πάμε να δούμε για μερικά rap news, σπαρταριστά, φρέσκα, για να ξέρετε τα πάντα που παίζουν αυτή την εποχή. Σχεδόν όλοι ψάχνουν να μπουν στην τρέλα των NFT αυτές τις μέρες. Η τελευταία διασημότητα που φέρεται να εντάχθηκε είναι ο Eminem. Σύμφωνα με το Business Insider, ο Slim Shady αγόρασε ένα Bored Ape Yacht Club NFT που μοιάζει με τον εαυτό του για περίπου $462,000 και είναι αυτό που βλέπετε στις οθόνες σας αυτή τη στιγμή. Ο M έκανε την αγορά του πρώτου NFT στην πλατφόρμα OpenSea, όπου έχει επανειλημμένα ανοίξει το πορτοφόλι του και έχει ήδη αποκτήσει 22 NFT σε μόλις μία εβδομάδα που είχε λογαριασμό με ψευδόνυμο Shady Holdings. Πολλοί αμφισβητούσαν ότι ήταν ο πραγματικός Eminem, αλλά έκτοτε ενημέρωσε τους λογαριασμούς του μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με φωτογραφίες του Bored Ape Yacht Club NFT. Όταν ανακάλυψε ότι ήταν στην πραγματικότητα ο θρύλος του Detroit, ο χρήστης G. Gaza, γοητεύτηκε που έκανε μια συμφωνία με τον Eminem για να τον καλωσορίσει στην επιχείρηση των NFTs. «Ζω σε μια προσομοίωση», αστιεύτηκε. «Σας ευχαριστώ, Eminem, που αγοράσατε τον πίθηκό μου και γίνατε μέλος του κλαμπ. Παραφροσύνη. Επιτρέψτε μου να γράψω έναν στίχο στο επόμενο single σας». Αστιεύεται ο κύριος G. Gaza, ο οποίος πούλησε στον κύριο Eminem η Marshall Mathers, η Slim Shady, να τον πείτε όπως θέλετε, το πρώτο του NFT στο Bored Ape Club Yacht, το λέω κάπως παράξενα, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι. Πάμε λοιπόν στο επόμενο μας rap new και έχει να κάνει με έναν αστέρα αυτή την εποχή και αυτός δεν είναι άλλος από το Weeknd. Ο Weeknd ανακοινώνει ημερομηνία κυκλοφορίας του άλμπουμ Dawn FM και τις συμμετοχές. Ο The Weeknd μαστιζάρει για το επερχόμενο του άλμπουμ εδώ και μήνες, αλλά φαίνεται ότι οι θαυμαστές θα πάρουν επιτέλους στα χέρια τους το νέο του έργο πολύ πιο σύντομα. Τη Δευτέρα 3 Ιανουαρίου ο Καναδός τραγουδιστής ανακοίνωσε επίσημα το πέμπτο στούντιο άλμπουμ του, Dawn FM, με ένα συνοδευτικό βίντεο που κάνει τους θαυμαστές να συζητούν σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σύμφωνα με την ανακοίνωση, η συνέχεια του After Hours του Weeknd θα μας έρθει την Παρασκευή 7 Ιανουαρίου και οι θαυμαστές μπορούν να περιμένουν διαφορετικό ήχο, καθώς το τρέιλερ υπόσχεται ένα νέο ηχητικό σύμπαν από το μυαλό του The Weeknd. Το τρέιλερ του βίντεο βρίσκει τον The Weeknd να τρακάρει το αυτοκίνητό του σε μία έρημο πριν από μία ομάδα φιγούρων με κουκούλες τον παρασύρει σε κάτι που φαίνεται να είναι κάποιο είδους τελετουργικό. Στη συνέχεια οι θαυμαστές βλέπουν τον Άμπελ να μπερδεύεται από το περιβάλλον του πριν γίνει ξαφνικά μια παλιότερη εκδοχή του αυτού του, ενώ κάποιος που φοράει μια κόκκινη ρόμπα με καλυμμένο το πρόσωπό του τον πλησιάζει. Μυστικισμός, άνθρωποι με κουκούλες, τρακαρισμένα αυτοκίνητα.
Αυτός ο Weeknd δεν θα πάψει ποτέ να μας εκπλήσει από την αισθητική του, γιατί η αισθητική που έχει φέρει τον τελευταίο καιρό με αυτά τα synthwave των 80s και αυτό το στυλ που τραγουδάει μας καταπλήσει κάθε φορά και θα χιτάρει, σας το υπογράφω. Πάμε λοιπόν να δούμε Faded από Kanye West. Πάμε σε ένα break και γυρνάμε πίσω εδώ στο House of Bars. Είμαστε πίσω εδώ στο House of Bars, είμαι ο Duke, είστε συντονισμένοι στο Mea TV και αυτά σίγουρα τα ξέρατε. Γι' αυτό πάμε να μιλήσουμε για τα legendary facts που έχουμε εδώ για εσάς. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για το Juice WRLD. Ο Jared Anthony Higgins γεννήθηκε στις 2 Δεκεμβρίου του 1998 και είναι γνωστός ως Juice WRLD. Ο Juice WRLD πέθανε μετά από υπερβολική δόση ναρκωτικών στις 8 Δεκεμβρίου του 19. Θεωρείται ηγετική φυσιογνωμία στην ανάπτυξη και δημοτικότητα του emo rap και του SoundCloud rap. Το καλλιτεχνικό του όνομα προέρχεται από την ταινία Juice του 1992 και δήλωσε ότι αντιπροσωπεύει την φράση Taking over the world. Ο Juice WRLD ξεκίνησε την καριέρα του ως ανεξάρτητος καλλιτέχνης το 2015 και υπέγραψε συμβόλαιο με την Grade A Productions και την Interscope Records το 2017. Κέρδισε την αναγνώριση με το single του το 2018 Lucid Dreams, το οποίο έφτασε στο νούμερο 1 στο Hot Rap Songs. Συμπεριλήφθηκε στο τριπλό πλατινένιο ντεμπού το studio album του Goodbye and Good Riddance το 2018 μαζί με τα single All Girls Are The Same, Lean With Me, Wasted και Armed and Dangerous, τα οποία μπήκαν όλα στο charts του Hot 100. Στη συνέχεια συνεργάστηκε με το Future στο mixtape World on Drugs 2018 και κυκλοφόρησε το δεύτερο άλμπουμ του Death Race For Love το 2019. Περιείχε τα πλατινένια single Robbery και Hear Me Calling και έγινε το πρώτο νούμερο 1 ντεμπούτο του Juice WRLD στο αμερικανικό Billboard 200. Το 2019 κέρδισε βραβείο Top New Artist στα Billboard Music Awards. Το πρώτο του μεταθανάτιο άλμπουμ, το Legends Never Die, το 2020, μπήκε στα charts για τα πιο πετυχημένο μεταθανάτιο ντεμπούτο και για τις περισσότερες συμμετοχές στην πρώτη δεκάδα των ΗΠΑ από ένα άλμπουμ. Ενώ το single Come and Go με το Marshmello έγινε το δεύτερο τραγούδι του Juice WRLD που έφτασε στο νούμερο 2 στο Hot 100. Το δεύτερο μεταθανάτιο άλμπουμ του, Fighting Demons, κυκλοφόρησε το 2021 μαζί με το ντοκιμαντέρ Juice WRLD Into the Abyss και περιείχε το single των top 20 single των Ηνωμένων Πολιτειών Already Dead. Ενώ τέλος το 2020 στα American Music Awards κέρδισε το βραβείο Favorite Male Artist Hip Hop και στα iHeartRadio Music Awards κέρδισε το βραβείο για Best Hip Hop Album Death Race For Love. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Juice WRLD και τώρα πάμε Migos, Need It και Break και γυρνάμε πίσω εδώ στο House of Bars. Είμαστε πίσω εδώ στο House of Bars, είμαι ο Duke, είστε συντονισμένοι στο Mea TV και σήμερα, τώρα, αυτή τη στιγμή θα μιλήσουμε για το Song of the Day και αυτό δεν είναι άλλο από ένα legendary κομμάτι ενός legendary ανθρώπου, ενός legendary καλλιτέχνη, επιχειρηματία, παραγωγού. Δεν ξέρω τι να πω για αυτόν τον άνθρωπο και δεν είναι άλλος από το Jay-Z και το 99 Problems. Το 99 Problems είναι το τρίτο single που κυκλοφόρησε ο rapper Jay-Z το 2004 από το The Black Album. Ο τίτλος και το ρεφρέν προέρχεται από το 99 Problems του Ice-T από το album του 93 Home Invasion. Στο τραγούδι συμμετείχε ο Brother Markey of Two Live Crew. Το τραγούδι μπήκε στο νούμερο 2 στα κορυφαία 100 τραγούδια του Rolling Stones της δεκαετίας του 2000. Τον Οκτώβριο του 2011 το NME το έβαλε στο νούμερο 24 στη λίστα του με τα 150 καλύτερα κομμάτια των τελευταίων 15 ετών. Τέλος, το τραγούδι κέρδισε το καλύτερο rap solo performance στα 47 βραβεία Grammy. Ο Jay-Z είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πρωτοπόρησε. Θεωρώ ότι αν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος υπάρχει ο πιο σημαντικός λόγος που αυτή τη στιγμή η hip-hop είναι τόσο εμπορική, είναι πρώτο ο Jay-Z και μετά όλοι οι υπόλοιποι. Και όχι μόνο για την καλλιτεχνική του δημιουργία, αλλά και για τις επιχειρηματικές του δραστηριότητες και τα πράγματα που κατάφερε να κάνει και την εικόνα που κατάφερε να δώσει για το hip-hop. Το 99 Problems ήταν ένα κομμάτι το οποίο παρήγαγε ο Rick Rubin, ένας θρύλος, ένας παραγωγός, ένας άνθρωπος ο οποίος ίδρυσε την Def Jam, ήταν πρόεδρος της Columbia Records, έχει παράγει καλλιτέχνες όπως
ο LL Cool J, όπως η Run DMC, όπως ο Jay-Z, όπως ο DMX, όπως ο Eminem ή από άλλες μουσικές όπως η Madonna, η Lady Gaga, από τη metal του Slayer, του Slipknot, του Slim Bizkit. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει παράγει απίστευτους ανθρώπους, απίστευτους καλλιτέχνες και μαζί κάνουν το 99 Problems. Πάμε λοιπόν να το δούμε, αλλά πριν από αυτό να σας καληνυχτήσω και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας στο House of Bars, το οποίο είναι κάθε μέρα Δευτέρα με Παρασκευή 9 με 10. Μέχρι τότε, peace.